Το στίγμα του για την επερχόμενη εκλογική μάχη έδωσε ο Κυριάκος Μητσοτάκης από την κεντρική πλατεία της Καλαμάτας, θέτοντας τα διλήμματα των εκλογών της 21ης Μαΐου. Επειδή οι εκλογές πρέπει να έχουν πολύ ξεκάθαρα διλήμματα. Και αν θέλουμε να προχωρήσουμε μπροστά, ή αν θέλουμε να ξανακινήσουμε πίσω, αν θέλουμε να συνεχίσουμε αυτή την πολιτική, η οποία έφερε συνολικό πλούτο στη χώρα, ή θα ξαναγυρίσουμε σε μια αιμονική, ιδεολειπτική, λογική φορολόγηση της μεσαίας τάξης. Αν θα εξακολουθούμε να φυλάμε τα σύνορά μας ή θα ξαναγίνουμε εξέφραγο αμπέλι, να γκρεμίζουμε τους φράχτες και να αφήνουμε όλους να μπαίνουν στην Ελλάδα χωρίς να τους ρωτούμε από πού έρχονται και πού πηγαίνουν, αν θέλουμε να επενδύουμε στις ένοπλες δυνάμεις μας, αν θέλουμε τελικά και ποιος είναι ο πιο κατάλληλος να διαχειριστεί τα πολύ σημαντικά ευρωπαϊκά κονδύλια. Για όλα αυτά λοιπόν, φίλες και φίλοι, θα κληθούμε να απαντήσουμε, να απαντήσετε εσείς στην κάλπη της 21ης Μαΐου. Το δίλημα είναι απλό. Θέλουμε να συνεχίσουμε σε αυτόν τον δρόμο ή θα γυρίσουμε πίσω. Ο Πρωθυπουργός χαρακτήρισε τις εκλογές της 21ης Μαΐου κρίσιμες για την πορεία της χώρας. Γιατί σας λέω ότι οι εκλογές της 21ης Μαΐου είναι τόσο κρίσιμες? Διότι ένα λάθος αποτέλεσμα μπορεί να αντιστρέψει όλα αυτά τα οποία έχουμε πετύχει. Άκουγα σήμερα, και έχει ενδιαφέρον αυτό, κάποιο στέλεχος του Μέρα 25, του κόμματος του κ. Βαρουθάκη, να λέει εάν υλοποιήσουμε το πρόγραμμά μας, υπάρχει και μια πιθανότητα να ξανακλείσουν οι τράπεζες. Τι μας λες, θέλουμε να ξαναζήσουμε αυτά που ζήσαμε το 2015? Όχι, τους απαντάμε, όχι, κατηγορηματικά όχι. Η Ελλάδα δεν θα γυρίσει πίσω, θα πηγαίνει μόνο μπροστά. Και αναφέρομαι σε αυτήν τη δήλωση, επειδή κανείς δεν μπορεί να αποκλείσει, τα ίδια τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ μιλάνε για αυτό δημόσια, αυτό το οποίο αποκαλώ πολιτική τερατογένεση με κυβέρνηση των ηττημένων, εάν βγαίνουν αριθμητικά τα κουκιά, σκεφτείτε τον κύριο Τσίπρα, τον κύριο Ανδρουλάκη, τον κύριο Βαρουφάκη πάλι, Υπουργό Οικονομικών, να ξαναζήσουμε δηλαδή όλα όσα θέλουμε να ξεχάσουμε. Όσα ζήσαμε, γιατί δεν ήταν εφιάλτης, δεν ήταν όνειρο, ήταν πραγματικότητα. Οι συνταξιούχοι που περιμέναν έξω από τα ATM θυμούνται πολύ καλά. Θυμούνται πολύ καλά τα 50 που παίρναμε τότε. Η κρίσιμη εκλογική αναμέτρηση είναι η 21η Μαΐου. Αυτή τελικά θα στείλει το μήνυμα ποιος θα κυβερνήσει τη χώρα.